αγοράκια, τι κάνετε? Κάτω από Σονάκης 2. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε και φτεδάκια. Έτσι μου είπε ο Μιχαλιός. Και εδώ θα αρχίσουμε λοιπόν, ωραία. Εδώ έχουμε το κιμά. Είναι ολόφρεσκος. Εδώ λέει έχει ψωμί βρεγμένο. Το πετάμε μέσα και αυτό. Να το ανακατέψουμε λίγο να πάει παντού. Θα γίνουν σκατά τα χέρια αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό είναι αφιερωμένο για τον ξάδερφο, ρε. Ξάδερφε, για πάρτι σου, ρε. Θα σας στείλω με ένα courier. Θα σας στείλω να έχεις να τρως να με θυμάσαι. Καλά είναι, ρε. Λέγε, ρε. Κάνε κι άλλο. Κι άλλο, λέει. Ο Μιχάλης είναι ο αρχισέφ. Σιγά, καλύτερα το ξέρω. Και μου λέει τι να κάνω. Μισή ώρα τώρα μου έλεγε πώς θα το κάνεις έτσι, θα το κάνεις αλλιώς. Του λέω ξέρω, ρε. Μου λέει δεν ξέρεις. Του λέω και το μόνος σου, μου λέει βαριέμαι. Δεν το κάνεις. Δεν πειράζει. Τώρα καλά είναι, άντε, βαρέθηκα. Ναι, οκ, άντε. Άντε. Λοιπόν, πόσο αλάτι ρίχνω, ρε. Μια πρέζα. Τι είναι η πρέζα? Ένα πρεζάκι. Μόνο, τι λες, ρε. Πολύ παραπάνω θέλει. Έτσι ξέρω εγώ. Θέλει πράγμα, λέω. Σκατά γίναν όλα. Ρίγανη ρίχνω. Ρίχνω. Για κείμενο ξέρω, είπαμε. Θα ρίξουμε και κείμενο. Λοιπόν, αυτό πάει άλλο. Αυτό κάτσει εδώ. Λοιπόν, ρίγανη. Πιπέρι ρίχνω. Ναι. Πόσο? Έριξα, έπεσε λίγο πολύ. Δεν πιστεύω να έχουμε θέμα. Λοιπόν, αυτό είναι το κείμενο, Ναι. Πόσο ρίχνω από αυτό, φίλε? Πόσο το πιπέρι? Όντως. Όπα. Φτάνει, ρε. Εντάξει, μωρέ, βάλε μωρέ να μυρίζει. Ρίξε κι άλλο λίγο. Σκάσα. Θα ρίξουμε πολύ πράγμα εδώ. Δεν λυπάμαι τίποτα, ρε. Αυτό που λέει κουρκουμάς ρίχνω από αυτό. Δεν ξέρω τι είναι, όχι. Ούτε εγώ ξέρω, αλλά ρίχνω. Μη ρε! Έπεσε τώρα. Είναι αργά. Όχι, από αυτό δεν ρίχνω. Αυτό πρέπει να είναι κανέλα, ρε φίλε, να ρίξω. Κανέλα είναι, ρίξε και... Λίγο, όπα. Ωραία. Και αλάτι. Οχ. Δεν άνοιξε. Ρε, γιατί εδώ αχνίζει και εδώ δεν πέφτει? Πέφτει, ρε. Τώρα έπεσε. Τόση ώρα πέφτει. Φτάνει. Ρίξε ρε, δεν είναι. Φίλε, εδώ μυρίζει κάτι πολύ άσχημο. Θα πεθάνω στο τέλος. Να ανοίξω μέχρι να ετοιμαστεί αυτό το πράγμα, να ανοίξω εκεί πέρα να καίγεται το λάδι. Κάντε και αυτό. Λοιπόν, λάδι, αυτό το λάδι εδώ να το ξέρετε. Όπα, θα πέσω, σφουγγαρίσανε. Είναι το καλύτερο λάδι, είναι χρησιμοποιημένο. Ονομάζεται λάδι από το βάζο και είναι το πιο ακριβό. Ό,τι ακριβό τώρα... Δεν ανοίγει γιατί κλειστράνε τα χέρια τώρα. Τι παίζει, τι κάνουμε? Λέγε ρε! Πετσέτα, ναι, πολύ σωστή ιδέα. Πάντα. Πετσέτα. Αχ, άνοιξε, μπράβο μου ρε. Ποιος είμαι να μην πω τίποτα. Λοιπόν, να το ξέρετε, σας το συνιστώ. Είναι ό,τι καλύτερο γίνεται να βρείτε σε λάδι. Μην το ξεχάσετε μόνο. Λάδι, βάζω, πώς το είπαμε ρε. Δεν το θυμάμαι, αλλά δεν πειράζει. Το ξανακλίνουμε και πηγαίνουμε. Πρέπει... Τι ήταν αυτό? Χαμίλ μπατάρ. Χαμίλ μπατάρ. Και τώρα να κατέβουμε αυτό το πράγμα εδώ. Καλά. Μη ρε. Δεν μυρίζει πολύ. Πάρε τη βοήθεια της μαμάς. Να ρίξω κι άλλο. Του ρίξα ένα μπουνίδι, φίλε, πίτα το. Πόσο ωραίο είναι, πόσο όμορφο. Να φάμε, είπαμε. Θα φάμε, μωρέ. Λοιπόν, και αφού κάνετε αυτό το όμορφο πράγμα, πλένετε τα χέρια σας και επειδή το λάδι δεν κάνει γκλίτσι γκλίτσι, σκάσε ρε!
Ή από πάνω, κάτι θα κάνουμε πάλι. Δεν ξέρω τι, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, και επειδή δεν μυρίζει πολύ, πέτε και αυτό μέσα. Δεν γλιτώνει τίποτα, ναι. Πετάμε κι άλλο από αυτά τα ωραία πράγματα. Όπως είναι κι άλλο πιπέρι. Όπως είναι επίσης κι άλλη ρίγανη. Να πετάξουμε λίγο τσιπουράκι μέσα να έχει ωραία γεύση. Λίγο. Λίγο, να ρίξω. Λίγο ρε βάζουν. Τσίπρο. Αλήθεια λες τώρα. Εγώ βάζω ούζο. Ας το ούζο ρε. Το ίδιο πράγμα είναι. Να ρίξουμε λίγο τσίπρο. Λίγο, ελάχιστο. Μα θα γίνει νερουλό. Γι' αυτό είπαμε λίγο ρε. Αλήθεια λες. Ένα κουταλάκι φτάνει. Ρίξε ρε, μην είσαι φλόρος ρε. Δεν θα τρώγονται ρε. Ποιο δεν τρώγεται μωρέ, μην είσαι φλόρος λέμε. Σκάσε! Τώρα μα πάρω το όπλο και θα πάω να σου πω. Τι κάνουν αυτοί από πάνω ρε φίλε. Και ξανανακατεύουμε. Βάλε μια κουταλιά. Ανακατευτεί καλά. Πολύ. Φεύγουνε φίλε, με βλέπουνε και τρέμουνε και φεύγουνε, τρέχουνε. Λένε, όχι, θα με σκοτώσω αν είμαι όλος. Να πετάξω δηλαδή τσίπουρο μέσα μου λες. Μια κουταλιά. Τσίπουρο. Ναι, αλλά για να πάλι σκατά. Δεν πειράζει, θα ξαναπληθώ ρε φίλε. Μου είπε εδώ ο Μιχαλιός ότι πρέπει να πετάξουμε και αλεύρι, λέει, κάτσε, κοίτα να δεις. Τι είπα? Είμαστε καθαροί. Μου είπε ότι πρέπει να πετάξω εδώ μες στο πιάτο αλεύρι, λέει, για να τα πετάξω εδώ μέσα μετά αυτά. Εντάξει. Οπότε και εγώ τον ακούω. Εντάξει ρε. Μην είσαι φλόρο σου λέω! Καθαρίστηκε. Τσίπουρο. Έπεσε λίγο παραπάνω. Δεν πιστεύω να υπάρχει πρόβλημα. Θα δείξει. Ρε είσαι σίγουρος, γιατί νομίζω ότι κάναμε βλακεία. Κάτσε να το χείσω. Νομίζω ότι κάναμε βλακεία, μην πετάξετε μέσα τσίπουρος εσείς. Τώρα, ξαναγίνεστε σκατά για 7η-8η φορά. Το άλλο δεν έχει γίνει ακόμα, οπότε θα ξαναπετάξουμε άλλα αντικείμενα μέσα. Θα ξαναπετάξουμε για να γίνει όμορφο και πολύ ωραίο. Εσείς μπορεί να μην τα ξέρετε αυτά, αλλά εδώ τα μαθαίνετε με μας όλα. Λοιπόν, πάμε. Τι είναι το κείμενο, Μιχαλιό? Αυτό που είναι. Τι είναι το κείμενο, γιατί το βάζω μέσα και μυρίζει. Μπαχαρικό. Τι μπαχαριά μου σπάσει τη μύτη εδώ πέρα να δούμε. Ναι, βάλε αλάτι, παιδί μου, δεν έβαλες. Πολύ πράγμα. Εσύ το τρως αλλά εγώ δεν το τρώω, φαντάσου. Και λέω εγώ stop και όχι εσύ. Οκ. Μα τι τώρα. Το πολύ να μην τρώγεται καθόλου και να είναι τρόπος για να κάνουμε δίαιτα. Πώς σου φάνηκε. Και άλλη ρίγανη μέσα. Ρίγανη δεν ξέρω καν αν χρειάζεται. Δεν ξέρω καθόλου. Λοιπόν, Τάκη, άμα ζήσω ρε φίλε, σε περιμένω να έρθεις να το φάμε μαζί. Ο Τάκης τώρα, ποιος είναι ο Τάκης? Ο Τάκης είναι ο ξάδερφος από τη Μυτιλήνη. Καλό παιδί, μπουζουκτσής. Και εκεί που αράζαμε λοιπόν μια φορά, μου είπε να φάμε και φτεδάκια. Και δεν τα φάγαμε. Οπότε τώρα θα τα φάγω με τον Μιχαλιό και αυτός είναι μόνος του, θα κοιτάζει, θα κλαίει, θα λέει θέλω κι εγώ, θέλω κι εγώ. Θα πιάνει το μπουζούκι και θα ράζει, θα βγάζει τραγούδια και θα κλαίει, γενικά θα κλαίει. Δεν ξέρω. Να έρθω εδώ, να τα δει από κοντά. Αυτό εκεί είναι έτοιμο. Παίζει να είναι έτοιμο. Όχι. Αφού κάνει γλούτσου γλούτσου. Αυτό είναι καλά τώρα να ρίξω κι άλλο πράγμα μέσα.
Μυρίζει ωραία όμως. Μυρίζει πολύ ωραία. Λοιπόν, μαγκές, τώρα θα κάνουμε μία παύση, γιατί αυτό εκεί κάτι έχει, δεν ξέρω. Και θα τα πούμε μόλις είναι να τα αλευριάσουν. Πώς λέγεται ρε? Αλευρός. Να τα αλευρώσουμε. Φιλιά μέχρι τότε, bye. Πολύ όμορφο πράγμα. Αυτός τώρα ήταν ένας τύπος και ήθελε τσαμπουκάδες. Πώς έγινε. Άρε φλόρε. Λοιπόν, αυτό εκεί βγάζει καπνούς ρε, είναι καλό αυτό. Μάλλον είναι έτοιμο. Μήπως πρέπει να τα βάλουμε μέσα? Λες να έχουμε θέμα που αργήσαμε. Το κάνετε έτσι τώρα εσείς αυτό. Του πετάτε εδώ αλεύρι. Μάλλον δεν έπρεπε να αρχίσω έτσι, έπρεπε πρώτα να τα κάνουμε μπιλάκια. Δεν πειράζει, θα έχει γεύση αλεύρι τώρα και μας μέσα. Θα τρως αλεύρι, σιγά. Και την προηγούμενη φορά τρώγεις αλεύρι με τη σάλτσα μακαρονιών. Δεν σε είδα να πεις κάτι. Μυρίζει καμένο λάδι. Παίζει θέμα, μήπως? Κάτσε να το βάλω εδώ λίγο. Πω! Φίλε, μυρίζει πολύ άσχημα. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό μάλλον. Κάτσε να ανακατέψω το κιμάλι λίγο γιατί έχει αλεύρι μέσα. Και μάλλον δεν πρέπει. Πρέπει. Όχι. Θα έχουμε θέμα τώρα να έχει λίγο αλεύρι μέσα, ρε παιδί μου. Μπορεί. Εδώ μου βάλε ψωμί, ρε, το αλεύρι πειράζει. Έβαψα τα νύχια μου είπαν το άσπρο χρώμα είναι πολύ ωραίο και τους άκουσα. Έτσι δεν φαίνεται, πόσο γκέι. Δεν έπρεπε να γίνει, δεν πειράζει όμως. Αυτό το μέγεθος που τα κάνω είναι καλό. Για μας όχι, αλλά τέλος πάντων. Γιατί? Θες να σου κάνω ένα τέτοιο? Το θες? Το καλύτερο. Θες να στο πετάξω μέσα έτσι? Μπαπ! Μπριζόλα. Ή μήπως όχι? Καλά δεν είναι 6. Γιατί δεν μιλάς? Γιατί με κοιτάς με αυτό το δολοφονικό βλέμμα? Μήπως θες παραπάνω? Είπαμε να φάμε, ρε φίλε. Θα φάμε μετά. Θα βγάλουμε αυτά εδώ λίγα για να... Μπορεί να ζηλεύει ο ξάδερφος, ξάδερφε. Εμείς να, στορκίζομαι ρε. Πόσα είναι εδώ, 4 και 2, 6. Να, θα κάνω και ένα 7ο. Και να ξέρεις ρε, μόνο αυτά θα φάμε. Εμείς δεν φάμε άλλα, σε περιμένουμε να τα δούμε τα υπόλοιπα μαζί. Μην ακούς τι λέει. Τίποτα άλλο, ούτε δεν θα κάνουμε τίποτα άλλο ρε. Αλήθεια σου λέω, ξάδερφε. Το λέει επίτηδες για να σε πειράξει. Αυτά τώρα γιατί έτσι πρέπει να έχουν αλεύρι πάνω? Ναι ρε. Γιατί το κάνουμε αυτό με το αλεύρι? Δεν ξέρω. Και γιατί μου πες να το κάνω, δεν έπρεπε να το πετάξουμε έτσι μέσα? Όχι, με αλεύρι τα πετάνε άσπρα. Άσπρα. Λευκά. Λευκά. Τώρα που πες λευκά ρε φίλε, θέλω να φάω σοκολάτα λευκή. Είναι απίστευτα ωραία. Η μαύρη είναι για τους φλόρους. Αυτό το πετάω εδώ μέσα. Υπάρχει περίπτωση να γίνει ζυμάρι βέβαια. Γιατί θα πλύνω τα χέρια μου. Και είναι πολύ άσχημο αυτό. Αλλά ξέρεις τι, δεν με νοιάζει ρε. Ξαναέβαλα το λάδι πάνω. Έλα από εδώ τώρα, θα τα πετάξω μέσα ρε. Δεν πιστεύω να πάρω φωτιά. Θα πάρω φωτιά. Αυτό κάνει. Όχι. Θέλουμε γυάλινο, τέτοιο. Γυάλινο, γυάλινο. Αυτό. Έλα ρε, εντάξει είναι. Καλά είναι, εντάξει, εγώ περίμενα θα κάνει έκρηξη. Μάγκες, θα σας πω κάτι που μάθα. Ποτέ μα ποτέ να μην ρίξετε, λέει, νερό στο λάδι όταν καίει. Θα έχετε θέμα. Να σου πω ρε φίλε, να τα πετάξω με το χέρι. Έχουμε θέμα με το πυρούδι. Λοιπόν,
Και τώρα τι τα κάνω αυτά. Να ανοίξω κι αυτό. Σίγουρα. Βγάλ' το σακάκι μου από εδώ μη λερωθεί ρε Φλόρε. Ρε αυτό δυναμώνει. Φέρ' το σπαθί. Να τα γυρίσω. Φοβάμαι. Όχι ακόμα ρε. Και όχι ακόμα ρε έχουνε καρβουνιάσει. Να πετάξω λίγο λεύρι έτσι από πάνω σου. Όχι ρε. Γιατί? Ρε αυτά παίζει να είναι και έτοιμα. Άμα κάνουμε και από την άλλη πλευρά λίγο έτσι. Ρε κάτι μου μυρίζει εμένα τώρα. Καμένο είναι. Λες να είναι καμένο πολύ. Έτσι που λες γίνεται και χτες. Αυτό μπορείς να μου πεις τι είναι εδώ, αυτό εδώ πέρα πάνω. Τι είναι. Γιατί έγινε έτσι. Εγώ κάπου το έχω ξαναδεί αυτό. Κάνεις έτσι το αλεύρι, το πυρούνι και το πετάς εδώ μέσα. Ω, κάηκα. Να τα ξαναγυρίσω λες. Ναι ρε. Κάτσε τα κάνω γύρω γύρω. Ρε φίλε το λάδι γιατί έχει γίνει έτσι τόσο άσχημο. Κανονικά έπρεπε να είναι πιο όμορφο. Ναι! Τα κάνω γύρω γύρω όλοι. Αυτά είναι έτοιμα. Δεν ξέρω. Να πετάξω λίγη μουστάρδα έτσι από πάνω. Όταν βγούνε. Όταν βγουν. Μην είσαι φλόρος μωρέ, τώρα. Ωρε κάτι και φταίδες. Θα κάνει έκρηξη αυτό ρε. Είδες, πανέξυπνος είμαι φίλε. Το φυσάω με το καλαμάκι ή είναι το μυαλό μου να είχατε ρε, το μυαλό μου ρε. Ρε φίλε, αυτά δεν έχουνε καεί. Λάστα ακόμα ένα λεπτό. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, τα λέμε σε 40 δευτερόλεπτα. Όταν πάει 40 δευτερόλεπτα, πες μου να κάνω το 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, να νομίζουν ότι είμαι τόσο καλός. Ωραία! Πρέπει να είναι κουμπλέ. Κοίτα να δεις τι θα κάνω, πόσο μάγκας είμαι. Όχι αυτό. Όχι αυτό. Αυτό ρε, ή λες να καεί. Λέω να καεί, αλλά Ω! δεν χρειάζεται. Πονάει. Αυτό είναι επικίνδυνο να τα βγάλω εδώ με το πυρούνι. Και ένα κουτάλι πάρε. Γιατί? Γιατί έτσι βγαίνει. Όχι ρε, τι είμαι φλωρός, με το Ναι. πυρούνι. Μην το Τι ρε φίλε. Γιατί κάνει έτσι, εγώ το αγαπάω. Το κλείνω ρε το φλωρικό. Μη! Κοίτα, Τυχόν. κοίτα. Ξάδερφε, τι χάνεις, ξάδερφε. Πώς το βγάζουν αυτό τώρα. Σου είπα ρε. Μην κάνεις έτσι ρε φλωρικό. Ρε μήπως θέλουνε τρύπημα. Όχι. Όχι, να πάρω και ένα κουτάλι δηλαδή λες. Λογικό. Δεν έχω. Δεν έχουμε κουτάλια ρε φίλε. Να το κάνω με Στα το πλημμένα. πυρούνι. Γιατί έχουμε στα πλημμένα κουτάλια. Α, έχουμε κουτάλια, μπράβο. Έπεσε. Συμβαίνουνε και αυτά ρε, μην κάνεις έτσι. Και το κουτάλι και το πυρούνι. Μαζί. Όχι ρε. Μόνο κουτάλι. Τι είμαι σου λέω ρε, δεν θέλω.
Εγώ δεν είμαι φλόρος, ένα μόνο χρησιμοποιώ. Δεν ξέρω τι είναι αυτά που ξέρεις εσύ, που χρησιμοποιούν αυτά το πράγματα. Εγώ ένα τέτοιο και μπάμπα. Το λάδι το θέλουμε και για μετά. Ναι, Ναι. μα είναι πολύ άσχημα έτσι όπως έγινε. Okay. Κάτσε εδώ ρε να σε πιάσω, το πιάσα φίλε, το πιάσα. Θα το φάω και πρώτο αυτό γιατί πηγαίνει. Μα κοίτα εδώ τώρα πως έγινε αυτό. Κοίτα Έτσι εδώ. πρέπει. Όπα! Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι πρέπει. Το αφήνω εδώ. Θα πάρω άλλο πιάτο όμως γιατί δεν είμαι φλόρος. Όχι, έχει δύο και δεν θέλω. Θα πάρω χαρτοπετσέτα όμως. Λοιπόν. Κάτι άσχημο συμβαίνει εδώ μέσα, πρέπει να ανοίξουν παράθυρα μετά γιατί... Λοιπόν, αυτό που πήγε να φύγει... Κάτσε εδώ ρε Φλόρικο, πάλι καλά δεν καίνε πολύ φίλε. Θα σας δείξω πώς να τρώτε και φτεδάκια τώρα, ναι. Παίρνετε αυτή τη μακάρα. Πιάνετε, κόβετε. Έχει γίνει. Παίζει. Παίζει. Και ξανά το ίδιο ρε φίλε. Ξανά το ίδιο αυτό το πράγμα. Φίλε αυτό δεν παίζει να έχει γίνει. Oh! Παίρνετε αυτά τα δύο κίτρινα αντικείμενα. Το ένα λέγεται λεμόνι. 1, 2, 3, 4. Παίζετε έτσι μες στη μούρη του. Τα κάνετε έτσι εδώ. Το κόβετε. Φίλε είναι καλό λένε ομό. Παίρνετε αυτό το πολύ όμορφο πράγμα και πετάτε πάνω από λίγο. Ωραία. Και μετά το κάνετε σαν σφινάκια με την παρέα σας. Είναι πολύ καλό φίλε. Πολύ καλό. Ξάδερφε για πάρτι σου ρε. Λοιπόν, εμείς τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, μαράκια. Bye. Ξεχάσαμε να ρίξουμε κρεμμύδι ρε φίλε και το κάνουμε τώρα για να φάμε σαν άνθρωποι, αλλά έχουμε θέμα εδώ ρε φίλε με τα μάτια. Πρέπει να μασουλάς κάτι. Τι να μασουλήσω? Ή τσίχλα ή ό,τι βρεις μπροστά σου. Τσίχλα. Α, πάω κρεμμύδι με κεφτεδάκι. Τώρα δακρύζεις. Α, Δακρύζεις. δεν ξέρω. Κολοκρέμιδο. Ρε, μην το κάνετε ποτέ ρε. Ποτέ στη ζωή σας. Ποτέ ρε. Λοιπόν, κλείς το βίντεο μωρέ. Κλείς το. Παιδιά είναι βασανιστής ρε, έχουμε θέμα εδώ. Πω. Δεν παίζει. Κλείς το βίντεο. Λοιπόν ρε, θα τα πούμε. Κλείς το.